και κύριοι, και καλώς ήρθατε στην πρώτη εκπομπή για τη φετινή σεζόν. Από σήμερα και για κάθε Σάββατο, στη 1 το μεσημέρι, θα είμαστε κοντά σας να σας παρουσιάζουμε ελληνικές επιχειρήσεις και να στηρίζουμε την ελληνική επιχειρηματικότητα. Πρώτος καλεσμένος για τη φετινή μας εκπομπή, για την πρώτη μας εκπομπή φέτος, είναι ο κύριος Λεωνίδας Παπαδάκης, από την εταιρεία MyOffice. Καλώς ήρθατε, κύριε Παπαδάκη. Καλησπέρα σας, καλή σεζόν. Τι ακριβώς είναι η τηλεγραμματεία και σε ποιους απευθύνεται? Να πω ότι η εταιρεία που εκπροσωπώ είναι η MyOffice και η τηλεγραμματεία είναι μια υπηρεσία γραμματιακής υποστήριξης εξ αποστάσεως. Είναι μια πλήρως εξοπλισμένη, έτοιμη γραμματεία, η οποία υποστηρίζει ελευθεροεπαγγελματίες και επιχειρήσεις και απαλλάσσει τον επιχειρηματία από τη διεκπεραίωση και την ενασχόληση εκτελεστικών εργασιών. Οι υπηρεσίες που προσφέρονται παρέχονται μέσα σε ένα διευρυμένο ωράριο 24 ώρες εξυπηρέτησης και είναι οι ακόλουθες. Είναι η υποστήριξη γραμματιακής, η κάλυψη τηλεφωνικής επικοινωνίας, είναι η διαχείριση, προγραμματισμός των ραντεβού και των συναντήσεων, δακτυλογραφίες, μεταφράσεις από μαγνητοφωνήσεις κειμένων, δημιουργία παρουσιάσεων και κάθε είδους μορφή εντύπων, αναφορών και γραπτών κειμένων. Είναι επίσης μαζική αποστολή email, newsletter, faxes και SMS. Επίσης χρονοχρέωση των κλήσεων των πελατών, των συνδρομητών μας που παρέχουν υπηρεσίες από το τηλέφωνο. Επίσης ολοκληρωμένη διαχείριση αλληλογραφίας και ταχυδρομικών θηρίδων και άλλες διάφορες υπηρεσίες όπως προβολής κυρίως, όπως εταιρικά έντυπα, ιστοσελίδες και αναγγελία αγγελιών. Μάλιστα. Να σταθούμε εδώ και θέλουμε να μας πείτε ποια είναι τα βασικότερα πλεονεκτήματα της γραμματιακής υποστήριξης εξ αποστάσεων. Λόγω κρίσης και παράλληλα λόγω υψηλού κόστους, αλλά και έλλειψη χώρου, καθώς και μη αναγκαιότητας για πλήρη απασχόληση, οι επαγγελματίες δεν προσλαμβάνουν γραμματείς, με αποτέλεσμα να μην καλύπτουν την εγκρίσιμη αυτή ανάγκη τους. Και εδώ ερχόμαστε να δώσουμε μια άμεση και οικονομική λύση με την παροχή της τηλεγραμματείας. Το σημαντικότερο είναι ότι προσφέρουμε αξιόπιστη και επαγγελματική γραμματεία, προβάλλοντας την καλή εικόνα της επιχείρησης των πελατών μας, υποστηρίζοντας στην καθημερινότητά της την καλή της λειτουργία, εξοικονομώντας χρόνο και χρήμα και συνεισφέροντας στην περαιτέρω ανάπτυξη και επέκτασή της. Μάλιστα. Εδώ βλέπουμε ότι η τηλεγραμματεία μπορεί να στηρίξει τον Έλληνα επαγγελματία. Πρόκειται δηλαδή για μια νέα ανάγκη των επαγγελματιών? Η ανάγκη δεν είναι νέα, είναι πολύ παλιά ανάγκη. Απλώς η υπηρεσία της τηλεγραμματείας στην ελληνική αγορά είναι σχετικά καινούργια, θα έλεγα. Μάλιστα. Πρόκειται δηλαδή για ένα απλό τηλεφωνικό κέντρο. Πώς δουλεύει στην ουσία? Θα σας πω. Δεν είμαστε ένα απλό τηλεφωνικό κέντρο, είμαστε πολύ περισσότερα, αν και αρκετές από τις υπηρεσίες μας βασίζονται στην τηλεφωνική επικοινωνία. Να σας πω ότι ουσιαστικά είμαστε ένα contact center, το οποίο σημαίνει ότι διαχειριζόμαστε τις επαφές των πελατών μας με ποικιλία μέσων, όπως είναι η κλήση, όπως είναι το τηλέφωνο, το fax, το email, η έντυπη αλληλογραφία και οι εφαρμογές online οι οποίες έχουν οι πελάτες μας, και οι εκπαιδευμένοι και έμπειροι εκπρόσωποι της MyOffice διαχειρίζονται τις οποιοσδήποτε επαφές των πελατών μας, παρέχοντας άμεση, εξατομικευμένη, χέμηθη και χωρίς λάθη εξυπηρέτηση. Για να πω λίγο συγκεκριμένα για το θέμα πώς δουλεύει η τηλεγραμματεία, θα μου δώσετε λίγο χρόνο. Βέβαια. Παρέχουμε ένα αποκλειστικό τηλεφωνικό νούμερο στον κάθε συνδρομητή μας, στο οποίο νούμερο εκτρέπει τις τηλεφωνικές κλήσεις τις οποίες επιθυμεί. Η ενεργοποίηση και η απενεργοποίηση των εκτροπών είναι κατ' επιλογή. Η κάθε κλήση έρχεται στο τηλεφωνικό μας κέντρο και υποδέχεται από το προσωπικό τηλεφωνικό ηχητικό μήνυμα του κάθε συνδρομητή. Με την απάντηση της γραμματέας ταυτόχρονα εμφανίζονται στην οθόνη του υπολογιστή οι οδηγίες για τον τρόπο διαχείρισης των κλήσεων του συνδρομητή μας. Συγκεκριμένα φιλτράρουμε τις κλήσεις, κρατάμε τα μηνύματα των καλούντων, παρέχουμε στους καλούντες τις πληροφορίες και απαντήσεις που μας έχει υποδείξει ο συνδρομητής μας. Ενίοτε επαναπροωθούμε τις κλήσεις στον συνδρομητό μας σε έκτακτη ή τακτική βάση και τον ειδοποιούμε όταν κρίνουμε, πάντα σύμφωνα με τις υποδείξεις του,
ότι πρόκειται για επίγον περιστατικό. Ρυθμίζουμε τα ραντεβού του βάσει του προγράμματός του και των υποδείξεών του. Επιπλέον μπορούμε να διεκπεραιώσουμε και εξερχόμενες κλήσεις. Μάλιστα. Να πω εδώ ότι ουσιαστικά κάνουμε μια εξατομικευμένη διαχείριση εξυπηρέτησης συνοκλήσεων με προσαρμογή της υπηρεσίας μας στις ανάγκες του εκάστοτε συνδρομητή. Για την ενημέρωσή του ο συνδρομητής μας έχει πρόσβαση σε online εφαρμογή για PCs, tablets, smartphone και με επισκόπηση των εισερχομένων του, δηλαδή κλήσεων fax, voicemail, του πελατολογίου, του ραντεβού του και το ιστορικό τους. Αυτό δίνει τη δυνατότητα στον συνδρομητή μας από παντού να μπορεί να ενημερωθεί online και σε πραγματικό χρόνο για τις εξελίξεις του γραφείου του και να ανταποκριθεί άμεσα βελτιώνοντας την παραγωγικότητά του. Αυτά είναι τα βασικά. Μάλιστα. Και το κόστος, ποιο είναι για όλα αυτά? Δίνουμε λύση στην οικονομική κρίση, μιας και τα πακέτα μας ξεκινάνε από 29 ευρώ το μήνα, με την πάγια χρέωση ανάλογα της τηλεφωνικής κίνησης του εκάστοτε συνδρομητή. Η τηλεγραμματεία όμως επιφέρει αύξηση της παραγωγικότητας και έτσι αποσβαίνει το κόστος της. Επίσης σκεφτείτε ότι κάθε χαμένο τηλεφώνημα, ένα χαμένο τηλεφώνημα μπορεί να είναι ένας χαμένος πελάτης. Και ο πρώτος μήνας είναι δωρεάν για δοκιμή των τηλεγραμματιακών υπηρεσιών της MyOffice. Μάλιστα. Κύριε Παπαδάκη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν κοντά μας σήμερα.